Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε 99 νύχτες στο δάσος. Πριν ξεκινήσει το βίντεο κάντε like, subscribe, να φτάσουμε τους 350 subscribers. Και sorry παιδιά γιατί είχα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, είχα κοντά 3-4 μήνες και θα επιστρέψουμε δυναμικά. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο που θα ανεβεί θα επιβιώσω 50 μέρες στο δάσος, τώρα θα επιβιώσουμε χαλαρά 20. Έχω επιβιώσει εγώ μόνος μου 340 μέρες. Και αυτό παιδιά, θέλω κάτω στο σχόλιο να μου πείτε αν θέλετε να παίξω Grow Garden. Και εκεί λίγο έχω παίξει μόνος μου πιο πολύ, το έχω αφήσει και παίζω μόνος μου Grow Garden. Απλά θέλω γνώμη να μου πείτε άμα θέλετε να παίξουμε και αν θα θέλετε να κάνουμε καμιά ανταλλαγή κιόλας. Γιατί έχω πολλά πράγματα στο Grow Garden παιδιά. Έχω Quantillions και έχω και πολλά σπάνια pets. Λοιπόν, μαζεύουμε τα ξύλα. Επόμενη φορά που θα παίξω 99 νύχτες στο δάσος, παιδιά, θα το παίξω στον υπολογιστή γιατί δεν βολεύουμε στο κινητό, αλλά δεν θα ακούγομαι παιδιά γιατί δεν έχω μικρόφωνο. Αναπαύω το call, θα βγουν εδώ πέρα είναι. Ωραία, τώρα να σπάσω, συνεχίζω δέντρα γιατί θέλω να το κάνω να κάνουμε λίγο level 4 τη φωτιά για να πάμε να δούμε το παιδί, για να επιβιώσουμε και εύκολα τις 20 μέρες. Ναι, το σακίδι. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό εδώ παιδιά, παίρνουμε και αυτό εδώ. Λοιπόν, εδώ, λοιπόν. Το φύτεψα, λοιπόν. Πάμε να βάλουμε εδώ τα ξύλα και... δεν πήγε. Πάμε να μαζέψουμε και άλλα ξύλα παιδιά. Η πρώτη νύχτα, όσοι ξέρετε και αν δεν ξέρετε θα σας πω, την πρώτη νύχτα παιδιά μπορείτε να βγείτε και το βράδυ, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, γιατί αυτό το ελάφι δεν θα σας κυνηγήσει την πρώτη νύχτα μόνο, να ξέρετε, γιατί δεν θα κυνηγάει. Οπα. Και τι βολευτεύει. Ναι. Ωραία. Την κάνουμε level 3 και τώρα κατευθείαν παιδιά μπορώ να πάω να σώσω το παιδί, γιατί και να γίνει βράδυ δεν μας πειράζει, όπως είπα, είναι η πρώτη μέρα. Στην πρώτη μέρα δεν μας κυνηγάει με το τελάφι, απλά κάθεται και κοιτάει τη βάση μας. Και πάμε να σώσουμε το παιδί. Επίσης έχω πάει και αυτό εδώ, γιατί το είχα ξεκινήσει μόνος μου το game και το έχω φτάσει 330 με 40 μέρες. Είναι πολύ παιδιά, εγώ δεν μπορώ, είναι πολύ τέτοιο, μερικές φορές είναι δύσκολο το game αυτό, γιατί στο κινητό δεν θα βολεύει καθόλου να είστε πολλές μέρες, γι' αυτό θα συνεχίσω παιδιά στον υπολογιστή. Απλά μπορεί να μην ακούγομαι. Θα σας λέω κανένα tip σε shortcut. Επίσης θα συνεχίσουμε και τα βίντεο με το Minecraft που θα φτιάχνουμε και άλλα builds. Να τώρα δείτε, όπως βλέπετε δεν μου επιτίθεται αυτό το τελάφι, οπότε μπορώ εγώ να κάνω καθαρά τη δουλειά μου, να σκοτώσω τους λύκους χωρίς να μου πειράξει τελάφι. Ναι, περιμένω να μου σκοτώσει λίγο αυτό. Επίσης μαζεύω και το σαμουράι παιδιά. Σαμουράι νομίζω έχει 500, έχω μαζέψει όμως πολλά. Όπα, το φάγα. Ωραία, σκοτώνουμε και αυτό το λίγο, το κλειδί. Πάλι το φάγα. Ανοίγουμε, θα τις πάρω μετά την μπριζόλα. Πάμε εδώ. Έλα εδώ παιδάκι. Ωραία. Ανοίγουμε και το τσες να βάλουμε κάτι καλό. Ελπίζω δηλαδή. Φακός, εντάξει. Θα βοηθήσει για τις επόμενες μέρες. Φέρνω. Ναι, το έχω στο πάκο. Ναι.
Παιδιά, δεν βολεύει στο κινητό για μένα. Γι' αυτό 50 μέρες στην πολιτεία θα τις επιβιώσουμε πιο εύκολα. Απλά δεν θα ακούγομαι, όπως είπα, δεν έχω μικρόφωνο. Αλλά μην αγχώνεσαι, κάποια στιγμή θα πάρω. Έχω βρει πάρα πολλά games στο Roblox, παιδιά, που θα τα παίξουμε μαζί. Λοιπόν, τώρα τη δεύτερη μέρα, όσο δεν ξέρετε και δεν έχετε παίξει ποτέ και θέλετε να το ξεκινήσετε, καλά δεν το έχετε ξεκινήσει ακόμα και το ξεκινάτε τώρα κάπου, να ξέρετε ότι τη δεύτερη μέρα έχετε αυτό εδώ που θέλει ένα πόδι λαγού και πρέπει να το δίνετε και παίρνετε σακίδιο. Εγώ θα προτιμούσα να παίρνετε. Εγώ προτείνω να παίρνετε σακίδιο επειδή χρειάζεται παραπάνω από το τσεκούρι. Γιατί τώρα δεν χρειάζεται να κόψεις δέντρα, απλά τώρα τρέχεις στο δάσος να βρεις αντικείμενα όπως βερζίνη, μπετά βερζίνη και τέτοια. Και τέτοια, ας πούμε. Επίσης το παιχνίδι έχει και ψάρεμα που δεν θα ασχοληθούμε καθόλου με το ψάρεμα γιατί δεν θέλω ψάρεμα εγώ. Λοιπόν, ας πάρω γι' αυτό εδώ, ας πάρουμε και ένα καλάμι να έχω έτσι. Παίζει να έχει εδώ κάτι, πινέλα. Από το φορά βλέπω την πινέλα. Παίζει να είναι νέο πράγμα στο παιχνίδι, δεν το ξέρω εγώ αυτό. Α, και μπορεί να βάψει πράγματα. Ωραίο, δεν το είχα δει αυτό. Ήταν μάλλον νέο πράγμα στο game. Λοιπόν, ας πάμε τώρα, παιδιά, να βρούμε φαγητό και λίγα κάρβουνα ακόμα. Ωραία, εδώ πάμε. Εδώ σίγουρα έχει φαγητό, ναι, όπως είπα. Έτσι. Δεν τα φάω όλα γιατί πεινάει τώρα. Θα πάρω και κάτι, φέρε αυτό εδώ. Κομμά μου από εδώ τώρα, να πάρω και τα ξύλα. Θα χρειαζόμαστε για την άλλη μηχανή για να φτιάχνουμε πράγματα. Επίσης πρέπει να φτιάξουμε, παιδιά, να κάνουμε και level 2 εκείνο εκεί το μηχάνημα όμως. Πρέπει να πάω διακοπή να το κάνω level 2 και επανέρχομαι. Και παιδιά, το έκανα level 2 και βλέπετε το live τώρα. Λοιπόν, παιδιά, το έκανα level 2 το... Να βάλουμε λίγο πιο στο πάρκο. Το έκανα level 2 και έφτιαξα και bed για να περάσουν πιο εύκολα οι μέρες. Τελικά, παιδιά, το σκέφτομαι λίγο ακόμα γιατί όπως σας είπα δεν το έχω καθόλου σε κινητό. Μπορεί να κάνουμε και μόνο 10 μέρες γιατί δεν το έχω καθόλου σε κινητό και δεν βολεύουμε καθόλου. Επίσης για να δούμε αυτό θα μπορώ να βάλω αυτά τα πράγματα. Τι μπορώ να βάλω. Δεν το ξέρω αυτό, είναι καινούριο μάλλον. Ξέρω, παιδιά. Τώρα να σπάσουμε τα ξύλα εδώ πέρα που έχουμε, επειδή είναι βράδυ τώρα και μπορεί να έρθει. Λοιπόν, επίσης πρέπει να φτιάξω και το επόμενο κρεβάτι που θα δει 20 ξύλα. Οπότε χρειαζόμαστε και ξύλα τώρα, παιδιά. Επίσης, αν δεν ξέρετε πολλά πράγματα για το game με τις 99 νύχτες, πείτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να κάνω πολλά σωστάκια να σας μάθω tips για να ζήσετε μέχρι και 500 και πάνω μέρα, μέχρι και 1000 μέρα και πάνω. Είμαστε στην 5η μέρα. Λογικά, παιδιά, θα κάνω μέχρι τη 10η μέρα γιατί όπως είπα, sorry παιδιά, δεν το έχω καθόλου στο κινητό. Στον υπολογιστή μην αγχώνεστε καθόλου, θα κάνω 50 μέρες
το επόμενο βίντεο που θα ανέβει με 99 νύχτες. Οπότε μείνετε συντονισμένοι και συνεχίζουμε τώρα. Εδώ να βάλω τα ξύλα, γιατί βλέπω, εντάξει, το βάλω τώρα τα παιδιά, γιατί κοντεύει για λοιπόν, θα το βάλουμε εδώ. Θα φτιάξω για το map. Λοιπόν, τώρα που φτιάξαμε το map. Και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο, κάντε like, subscribe. Τελικά δεν μπόρεσα να φτάσω 10 μέρες, φτάσαμε μέχρι 5 μέρες, γιατί είχα ένα μικρό θεματάκι με το κινητό μου. Και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο, κάντε like, subscribe, να φτάσουμε τους 350 subscribers και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.